Με λένε Γιώργο Καλύβα, μπίνιος από τη μάνα μου, καλλιεργώ του παππού μου τα χτήματα, έχω τις καρυδιές μου εδώ, τις καστανιές μου, τα κτηνίδια, έχω μελίσια, είμαι αγρότης δηλαδή. Ζω εδώ σε αυτό το μέρος, το οποίο κινδυνεύει αυτή τη στιγμή να με μπαζώσουν, ας το πούμε. Αυτή η φύση που υπάρχει τώρα, αυτό το περιβάλλον δεν θα υφίσταται πια αν αρχίσουν αυτή τη δραστηριότητα την εξορρυκτική και επεξεργασία των μεταλλευμάτων. Θα είναι ακατοίκητος ο τόπος εδώ, θα είναι τρέλα ας πούμε να είμαι γαντζωμένος εδώ. Θα είναι δύο φράγματα εδώ και θα είναι λίμνια αποβλήτων. Εκατομμύρια κυβικά αποβλήτα εδώ πέρα θα είναι σε αυτό το μέρος του Παρθένου. Εδώ θα μας πάρουν όλη την περιοχή, θα μας καταστρέψουν εδώ, την καρδιά του δάσους ας πούμε. Θα γίνει μια μαύρη τρύπα στο σώμα της Χαλκιδικής, της Βόρειας Χαλκιδικής. Ο ήλιος πάλι χάθηκε. Τώρα θα ξεσπάσει μια γερή κακοκαιρία. Γυμνάσιο πήγαινα με τον παππού μου, το είδα το μέρος. Με εγώίτευσαν ιστορίες εδώ από τη μάνα μου, τον παππού μου. Ήρθα το 81 τελειωτικά και κάθισα μέρες.
Και ήρθε εδώ και καθάρισε τα χωράφια, έφτιαξε το σπίτι του, επιδιόρθωσα, το έκανα κατοικήσιμο δηλαδή. Είναι πολύ δύσκολες οι συνθήκες εδώ πέρα από ό,τι άλλο. Είναι, δηλαδή και εγώ έχω κοιοτέψει πολλές φορές. Δηλαδή τα βρήκα σκούρα, πέρα από τη μοναξιά και από όλα αυτά τα υπαρξιακά. Ήμουν τελείως άσχετος, δεν αφιτέψω ένα δέντρο να ανοίξω όταν που το ήρθα εδώ, τίποτα. Έπιασα και βιβλία, ρώτησα και κύριο Πόνος. Τον ερωτεύτηκα αυτόν τον τόπο, να το πούμε έτσι, στα ίσια, ας πούμε. Και γι' αυτό μπόρεσε και κάτι άλλο. Η μάνα ήταν από τα παλιά τα κόκαλα, ήταν και θυσιαστική για μένα, ας πούμε. Πολύς, επειδή μας μεγάλος ορφανά, ας πούμε, ήταν και η μάνα και ο πατέρας και με βοήθησε πάρα πολύ, ας πούμε, τότε, ας πούμε. Με μαζεύει και αυτή είναι εκεί, τσαλεστούσε που λέμε εδώ στο χωριό. Έρχονται και στιγμές που λίγο λυγίζω, ας πούμε, καμιά φορά έτσι μου λείπουν και πρόσωπα αγαπημένα και κάπου σε λυγίζει αυτό. Όπως τώρα που έχουμε αυτόν τον κίνδυνο, μου έρχεται πολυπλασιαστική η μοναξιά μου, ας πούμε, που πάνω, ας πούμε, από τα μεταλλεία είναι πιο βαριά, αλλά εντάξει, καμιά φορά έρχονται οι φίλοι, οι φίλες, οι συγγενείς, βγαίνω κι εγώ, εντάξει. Το δάσο είναι χαρακτηρισμένο αρχαίγωνο, διότι είναι πολύ παλιό. Η σημερινή του λειτουργία είναι η ίδια με τη λειτουργία μπροστά από 3.000 χρόνια. Το Γιώργο το ξέρω από το δημοτικό σχολείο. Τόσο, μια ζωή. Είναι ο προμηθευτής μου στο μέλι. Κάνει το καλύτερο μέλι του κόσμου, μπορώ να πω. Η αγάπη του για τη φύση είναι στάση ζωής. Αυτό με τη μεταλλευτική ιστορία είναι ένα χοντρό λόγιο που περνάει ο Γιώργος και η Μεγάλη Παναγία, αλλά περισσότερο ο Γιώργος, γιατί νιώθει τα χνότα του εκεί και ουσιαστικά εκεί που ο Γιώργος θα γίνει ένα από τα μεγάλα φράγματα των τοξικών αποβλήτων. Δεν ξέρω πώς μας τα έφερε έτσι, που να εμείς να πιστεύουμε ότι ο Χριστός είναι πάνω από τη γη και άλλοι να πιστεύουν ότι ο Χριστός είναι κάτω από τη γη. Τελικά ποιος είναι ο Χριστός? Ας αναρωτηθούμε. Τώρα τα μελισσάκια θα πετάνε. Τώρα με τέτοια ζέστα σήμερα είναι αφύσικη η ζέστα. Φέρνουν γύρι. Εδώ έχουμε αρκετές δυνατότητες σαν τόπος. Με αγροτικά, με μελισσοκομεία, με υλοτομία, με ένα σωρό πράγματα. Είναι η καρδιά του δάσους εδώ που θα γίνει αυτή η δραστηριότητα. Κατά τη γνώμη των ειδικών, είναι από τις πιο ρηπογόνες δραστηριότητες του ανθρώπου. Εκεί από τα μανιτάρια πάνω στο ξύλο. Λουλό, λουλό είναι αυτό, μην το βλέπεις καθόλου. Θα βγάλεις και τα ρούχα και θα τρέχεις στο μας τέτοιο. Ωραία, ξάρα. Αρχαία. Εδώ ήρθε Ζαλκάδι, Ζαγρυγούρνο, γιατί έχουν αναστατώσει τα χώματα. Ναι, να, καμιά βραδιά να έμεινε εδώ μέσα. Είναι τεράστιο δέντρο. Δες το Γρυγούρνο εδώ πώς έσκαψε. Βλέπεις πως είναι η οπλή του.
φεύγουν οι άνθρωποι. Και θα χαθώ, από κοντά σου θα χαθώ. Καπνός θα γίνω χώμα, χώμα και νερό. Δες τι με κόψαν εδώ. Αυτό μου το κόψαν, είναι καρυδιά. Κάνει καρύδια αυτό το πράγμα. Το κόψαν για να πάρουν τις ευθείες. Να, πήγαν εκεί και πήραν την ευθεία. Δεν τρέπεστε λίγο. Πιάσατε το τσικούρι εκεί και το πετσοκόψατε. Την περιουσία του Αλανού δεν τη σέβεστε. Από σπίτια δεν είστε εσείς. Από πού είστε. Τι να με το πληρώσετε ρε φίλε. Έλα να στα δείξω. Έλα. Δεν βλέπετε ότι είναι χτήμα εκεί. Δεν έχετε. Εσείς τοπογράφηστε, ξέρετε από αυτά. Από ιδιοκτησίες. Εγώ τα μεγάλωσα από μια σταλιά αυτά. Με τα μπετόνια κουβάλωσα νερό. Και με ρωτάει καν σε μένα. Ήρθατε εδώ τώρα να πούμε. Με τις πλάτες της εταιρείας να πούμε, της πολυεθνικής, να μας πατήσετε τον τόπο να πούμε. Δεν έχω κέφια μετά ούτε να δουλέψω, ούτε να βγω στο χωριό, ούτε να δω τους συγγενείς. Γίνομαι χάλια να πούμε, δεν ξέρω πού να πάω ας πούμε μια κουβέντα, πού να γνέψω, δεν έχω τόπο να σταθώ που λένε. Και δε, μάλλον πρέπει να σηκωθώ να φύγω να πούμε λίγο καιρό. Δεν ξέρω να κάνω κουράγιο να κλαδέψω τα ακτινίδια την άλλη εβδομάδα και να συμμαζέψω λίγο εδώ και να σηκωθώ να φύγω να πούμε. Γιατί και τι θα κάνω στη Θεσσαλονίκη, θα ταΐζω τα πουλιά στα πάρκα. Ιωμάτο del villaggio in città. Ο τρελός του χωριού στο Ιβόλι. Θα είμαι μετά. Δεν γυρνάω εκεί. Και κατάλαβες και είναι. Άρχισαν όμως πια τα πόδια δεν μ' ακούνε. Καστανιά. Βόλου κιόλας. Ποικιλίας Βόλου. Εδώ την έχω βάλει. Είχα χώρο εδώ. Εδώ βγάζουμε, ξέρεις, τραβούν βουβά από κάτω. Εδώ παραπάνω που είναι η διασταύρωση και όλο τον δρόμο που έκανε. Ναι, είδες κάτι μάκρινες, κάτι βουβά. Βουβά ουξιά. Ουξιά κομμένη. Πού, στον Πολύγερο να κάνουμε πορεία. Έτσι λένε, Δευτέρα. Δευτέρα. Για Πολύγερο. Έχουμε γανιάξει. Γανιάξαμε πια. Πιστεύω ότι το δάσος θέλει βοήθεια. Αισθάνεται αδύναμο. Βγάζει κραυγές αγωνίας στους ανθρώπους ώστε να βάλουν ένα χέρι βοήθειας να πούμε.
Ανοίγουν τους δρόμους στην ΕΚΤ. Χαραγμένα κόκκινα τα δέντρα, μέχρι εκεί έχει κόψει το δασαρχείο η σημάδια και ανοίγουν τους δρόμους. Το χωριό είναι φιλιοπολεμικό το κλίμα πια. Υπάρχουν αντιθέσεις μεταξύ των εργαζομένων στην εταιρεία και όποιων κατοίκων αντιδρούν δεν το θέλουν. Υπάρχει ένα βαρύ κλίμα, έχουν γίνει επεισόδια, έχει ασκηθεί βία. Παιδιά, και εδώ πίσω έχει ψωμί. Άμα δεν φτάσει, κόψτε. Για να δούμε εδώ πόσο σεφτή έκανε σήμερα. Καλά είσαι, γόρι μου. Νάτι, νάτι, και αυτοί έρχονται, και αυτοί. Νάτι, όλοι στον δρόμο, όλοι στον δρόμο, νάτι. Από τυράνια σε τυράνια πάω, φίλο, όπως καταλαβαίνεις, τελευταία χρόνια η ζωή μου είναι. Και εγώ και άλλο πολλών εδώ. Χρησιμοποιούν τίποτα πιο δυνατά. Πρώτη φορά με πείραξε. Νιώθω στο μετέχμιο, ας πούμε. Πια είμαι μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας, ας πούμε. Είμαι μεταξύ σφύρας και άκμονος. Δεν το περίμενα εδώ από την Κυρκυρία να είναι τόσο... Δεν ξέρω πώς να τους χαρακτηρίσω. Τόσο κοντόφθαλμοι, τόσο... Για ένα μεροκάματο. Παληθεύει τον κάτω σου. Πώς θα έκανες έτσι τα μαύρα παιδιά σου Ελλάδα για μια φασουλάδα, για ένα αμάξι, ξέρω εγώ, για ένα μεροκάματο.